Καλησπέρα σας. Εκπροσωπούμε το Γενικό Λύκειο Πεντάπολης Ερών, ένα μικρό επαρχιακό σχολείο. Και σας ευχαριστούμε που μας δίνετε το βήμα για να εκφραστούμε. Εμπνευσμένοι λοιπόν από το ηρωικό πνεύμα της Ευρώπης του παρελθόντος, μέσα από το παράδειγμα του δικού μας Αλέξανδρου Υψηλάτη, θέλουμε να δηλώσουμε ότι η νέα μας ευρωπαϊκή ταυτότητα διαπνέεται και πρέπει να διαπνέεται από την έννοια άνθρωπος. Τι είναι ήρωας? Ποιος είναι ο πραγματικός ήρωας της Ευρώπης στον 21ο αιώνα? Ήρωας είναι αυτός που φεύγει. Ή αυτός που μένει και παλεύει? Ήρωας είναι ο νικητής. Ή ο νικημένος? Είναι ο καθημερινός ηρωισμός, αγώνας για μη συντριβή. Η περιφρούρηση της αξιοπρέπειας. Είναι κάθε ηρωική πράξη. Μια υπόσχεση για ένα καλύτερο κόσμο. Ποιο είναι το περιεχόμενο της ιδέας? Του νέου ευρωπαϊκού ηρωισμού. Ποια είναι η θέση μας ως νέοι Ευρωπαίοι πολίτες? Απέναντι στην πρόκληση του αληθινού αγώνα. Αντέχουμε άραγε. Να ξεπεράσουμε τα όρια μας. Αντέχουμε να έρθουμε αντιμέτωποι. Με τα όνειρα και τα θέλωμα. Αντέχουμε να γίνουμε Ευρωπαίοι πολίτες. Πρότυπα για τις μελλοντικές γενναίες. Μήπως οι ήρωες της Ευρώπης του 21ου αιώνα Είναι οι σύγχρονοι αργοναύτες που αναζητούν το χρυσό μαλλοδέρας. Ευρώπη, ακούς? Στο σημερινό Μουγκάτσεβο της Δυτικής Ουκρανίας βρίσκεται παγιδευμένος, φυλακισμένος από τους Αυστριακούς, ένας ήρωας με ευγενική ψυχή, ένας αγωνιστής με όνειρα που του τα έφτιαξε συννεφιά. Ο Αλέξανδρος Υψηλάτης, ψυχικά ακροτηριασμένος και συναισθηματικά ευάλωτος, θυμάται και τα χείλη του ψιθυριστά επαναλαμβάνουν λόγια μανιφέστα μιας απόπειρας για φυγή προς τα μπρος που τερματίστηκε άδοξα. Η Ευρώπη, προσιλώνουσα τους οφθαλμούς της σήμας, απορεί για την εκκινησία μας. Η Ευρώπη θέλει θαυμάσει τα σαντραγαθίας μας. Οι φωτισμένοι λαοί της Ευρώπης, πλήρης ευγνωμοσύνης, επιθυμούσαν την ελευθερία της Ελλάδος. Όμως ποια Ευρώπη? Η Ευρώπη των πολέμων του 18ου και 19ου αιώνα, που είναι σαν έρημη πόλη. Γιατί η πόλη δίχως ήρες είναι σαν πτώμα που πέφτει στον κρεμό. Λίγα χρόνια πριν, ο Αυγενικός πρίγκιπας με επιστολή του στον Τσάρα Αλέξανδρο υπέβαλε την παραίτησή του από το ρωσικό στρατό και ζήτησε την αρρωγή του. Όμως μάταια, αυτός δεν ήταν ένας νικητής ήρωας. Ήταν ένας ηττημένος ήρωας που πίστεψε ως πολίτης του κόσμου πως οι διαφορετικές αξίες του ελληνικού πολιτισμού που δυναμικά έραν στις φλέβες του θα μπορούσαν τότε, στις αρχές του 19ου αιώνα, να γίνουν πράξη. Στις μεγάλες ιστορικές στιγμές του πολέμου, φαίνεται εύκολο ποιος είναι αληθινός ήρωας. Την ώρα του κινδύνου, ο άκονδρος αγοράζεται καλύκια, ενώ ο γενναίος αποκτά φτερά. Τους ανθρώπους που αγαπούν, μην τους φοβάσαι. Ακόμη ελπίζουν. Πολεμούν δράκους και χορεύουν στα στενά. Ύστερα κλαίνε με λυγμούς, ψηλώνουν, βγάζουν γένια. Το αυριανό τους σιδερώνουν πρόσωπο να επιβιώσουν. Ήταν Νοέμβριος του 1827 όταν αποφυλακίστηκε και η κατάσταση της υγείας του ήταν επιβαρημένη. Ο φλογερός αγωνιστής θα πεθάνει 2 μήνες αργότερα, στις 19 Ιανουαρίου του 1828, εκεί, στη Βιέννη, και ήταν μόνο 36 ετών. Και όταν στη Βιέννη ακούγεται η θλιβερή είδηση του θανάτου του Αλέξανδρου, ο λαός αναρριγά, γιατί η λαϊκή ψυχή βλέπει πέρα από το ιστορικό γίγνεσθε και αντιλαμβάνεται την απώλεια των χαρισματικών προσωπικότητων σχεδόν μεταφυσικά. Το φλάμπουρο τσακίστηκε και το φανάρι εσβήστη. Αυτός, ο καλός της φιλικής εταιρείας, αυτός που έχασε το χέρι του στη μάχη της Δρέσδης, αυτός που ενώ έπασε από μυοτονική δυστροφία έπεφτε στις μάχες ίδιο λιοντάρι, υπερασπίζοντας τα ιδανικά μιας Ευρώπης νέας, φιλελεύθερης, μιας Ευρώπης ενωμένων εθνών. Αυτός, ο πρόμαχος μιας νατουριστικής για την εποχή, αλλά και τόσο διαχρονικής ιδέας ενός κόσμου αξιοπρέπειας, ζήτησε σαν τελευταία επιθυμία να αποσπαστεί η καρδιά του από το σώμα και να κρυφτεί. Γι' αυτό ο Γεώργης Βασάνης την έκρυψε αρχικά στον Άγιο Γεώργιο στη Βιέννη και κατόπιν η καρδιά του ήρωα ταξίδεψε μαζί με την καρδιά του αγαπημένου του αδελφού στον ναό του Παμεκής των Ταξιαρχών του Αμαλίου του Ανατροφείου στην Αθήνα. Ήταν στο 1859. Όμως η πολυταξιδεμένη ψυχή του γύριζε στα καφέ της Αγίας Πετρούπολης και της Βιέννης. Με τους τοίχους επενδυμένους με καθρέπτες, τραπέζια με τσόφα και χαρτιά, με τις φαγωμένες πλάκες των πλακόστρωτων που λάμπουν στη βροχή και βάρκες να ανεβοκατεβαίνουν τον Δούναβο. Εκεί, στη Βιέννη, όταν στα 1815 άρχιζε το σκληρό παζάρι των δυνατών, δείγμα ενός ψευδεπίγραφου προστατευτισμού των αδυνάτων,
Αυτό που μεγαλώσιμα ονομάστηκε Συνέδριο Ειρήνης της Ευρώπης. Εκεί όπου οι κύριοι αυτοί οι δυνατοί αποσύρονται στα δωμάτια τους, ακουμπούν τα ημίψηλα καμπέλα τους όρθια στο κομμωδίνο και σκεπάζονται μέχρι το λαιμό με τα αργαία σπρώμα σεντόνια. Δεν είναι όμως δα και τόσο κύριοι για να τον παραδεχτούν μπροστά σε άλλους. Εκεί όπου ο Μέντενρικ μαζί με τους συντρόφους του, τη Ρωσία, την Πρωσία και την Βρετανία, έχοντας νικήσει τη Γαλλία του Ναπολέοντα, συγκεντρώθηκαν να φτιάξουν μια νέα πραγματικότητα. Μια ουτοπική ευρωπαϊκή ειρήνη, αγνοώντας τους ευρωπαϊκούς λαούς που παλεύουν, πολεμούν υπέρ της ιδεολογίας για εθνικά ανεξάρτητα κράτη. Έτρεχε η Ευρώπη σε άφηγες νύχτες, μέσα στο βαθύ σκοτάδι. Και η νύχτα τάνιζε φτερούγα νυχτερίδας και στην οργή του κεραυνού, σε νέφη καταιγίδας, σπαθί έκρυβες γυμνό. Ευρώπη, μάταια ψάχνεις να κρυφτείς μέσα στην άβυσσο που έκτισες. Μάταια, γιατί οι ναοί σου γέμισαν θυσίες και θρήνοι αντιχούν στις ρεματιές σου. Σε αυτή τη διχασμένη μεταξύ πολιτικών και πολιτών Ευρώπη, ένας Έλληνας ευπατρίδης έδωσε με θυσία της ίδιας του της ζωής το ρυθμό για ένα νέο βηματισμό, περήφανο, μα συνάμα και ανθρώπινα ταπεινό. Ένα νέο οραματισμό για ένα καινοφανή ηρωισμό που μπορεί σήμερα να αποτελέσει έρισμα για μια νέα ευρωπαϊκή ταυτότητα σε ένα κόσμο που ηλικιωδώς αλλάζει. Και κόντρα στην Ευρωπαϊκή Συμφωνία του 1815 και το σεβασμό των κοινών συμφερόντων των ευρωπαϊκών μεγάλων δυνάμεων, αναδύεται με σύμβολο την αθάνατη καρδιά του Αλέξανδρου Υψηλάντη ένα νέο ηρωικό πνεύμα, αυτό της ταπεινότητας, της βιασμένης αξιοπρέπειας, της νικηφόρας ήττας. Είναι γιατί οι ηττημένοι περισσότερο μπορούν να εκφράσουν ειλικρινά την αγάπη, την καλοσύνη, την ευρυχωρία της ανθρώπινης ψυχής, τον αλτρουισμό, την συναίσθηση, την καλοσύνη και την συμπερίληψη. Είναι πολύ ιδιαίτερο το φυτό που φυτρώνει λαθρέα ανάμεσα σε πλάκες πεζοδρομίου. Είναι ένα φυτό μοναχό, μοναχικό. Ό,τι πετύχει, θα το πετύχει μόνο με τα όνειρα και το πείσμα του. Αν ζήσει έστω και λίγες μέρες, θα έχει γίνει ήρωας. Θα είναι για πάντα το φυτό που κατάφερε να φυτρώσει σε άβανο έδαφος ενάντια σε κάθε συνθήκη. Όμως αυτό το φυτό δεν θέλει να γίνει ήρωας. Θέλει να ζήσει και να αναπτυχθεί. Η Ευρώπη, ως ένας προσυλλεκτικός κήπος με την πιο χνηδιαστική αρμονική συνύπαρξη ετερόκλητων χρωμάτων, μυρωδιών, ακουσμάτων, έχει ανάγκη αυτά τα ταπεινά λαθρέα άνθη που φτάνουν γυρεύοντας αλήθειες, εθνικές, μαζί και παγκόσμιες, αιώνιες και όχι πρόσφυρες. Και είναι μεθυστικά ανθρώπινη η διαδικασία επαναπροσδιορισμού των κλασικών ευρωπαϊκών ιδεωτών μέσα στον υπέροχο καινούριο κόσμο του 21ου αιώνα που επιβάλλεται να είναι πολυφωνικός και πλουραλιστικός. Προσκυνώντας λοιπόν την ψυχή του Αλέξανδρου Υψηλάντη, του δικού μας αιώνιου Ευρωπαίου αντιήρωα, Προσκυνώντας τις αθάνατες ψυχές των ιδιωτηρίων των Σαν Μονέ, Κόνραντ Ντενάουερ, καλούμε την Ευρώπη των ανοιχτών οριζόντων να αφουγκραστεί το καινούριο της μέλλον. Καλούμε την Ευρώπη του 2025 να αποδειχθεί πως η νέα μας ευρωπαϊκή ταυτότητα μία λέξη κυριαρχεί. Άνθρωπος. άνθρωπος, περήφανα ηττημένος, σεμνός, φίλεργος, επαναστάτης στα κλισέ του μοντερνισμού και της μαζοποίησης. Γιατί οι πια αληθινοί είναι οι άνθρωποι που απλώνουν τα χέρια τους και φτιάχνουν αλυσίδες ειρήνης, χωρίς φανφάρες και μεγαλώσιμες εκφράσεις. Γιατί οι ήρωες είναι αυτοί που δίνουν τα χέρια στον ατέρμονο κύκλο της αλληλεγγύης. Και εμείς οι νέοι, οι Ευρωπαίοι πολίτες του μέλλοντος, έχουμε ανάγκη από μια φρέσκια οπτική αυτοπαρξίας σε έναν κόσμο παράλογο αλλά και τόσο ελκυστικό. Γιατί στην πολυπολιτισμική μα και μοναδικά αναπαυτισμένη κουλτούρα της Ευρώπης του 21ου αιώνα υπάρχουν ψήγματα αυτού του νέου μοντέλου ηρωικού πνεύματος. Υπάρχουν στον Ευρωπαίο εθελοντή που βοηθά τους πάσχοντες συνανθρώπους του, που στηρίζει όλους αυτούς που είναι αόρατοι για το κράτος πρόνοιας. Υπάρχουν στον 20χρονο φοιτητή που ενώ έσωσε 16 ανθρώπους από το τέμπη, δήλωσε «Δεν είμαι ήρωας, το καθήκον μου έκανα». Υπάρχουν στους γονείς, άνδρες και γυναίκες, που κόντρα σε μια διαφαινόμενη οικονομική κρίση και αδιαφορώντας για τον κοινωνικό κατασπρισμό, επέλεξαν τη μονογονεϊκότητα. Επέλεξαν να αφοσιωθούν, να στηρίξουν και να υιοθετήσουν παιδιά με αναπηρία ή ορφανά εγκαταλελειμμένα παιδιά, όχι από αδυναμία, αλλά από δύναμη, πίστη και αγάπη. Γιατί ήρωας είναι ο άνθρωπος που κινδυνεύοντας να χάσει τη ζωή του, χωρίς δεύτερη σκέψη, πέφτει στο ποτάμι στον άραχθο για να σώσει 2 μικρά παιδιά. Ήρωας είναι ο αιμοδότης, ο δωρητής οργάνων, οι ηλικιωμένοι που από την πενιχρή της σύνταξη αγοράζει στενοφόρο.
Ήρωας είναι αυτός που σηκώνει το τηλέφωνο και δεν φοβάται να καταγγείλει περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας και κακοποίησης. Ήρωες είναι οι άνθρωποι που με αυτοδοσία πολεμούν ως διασώστες ενάντια στα στοιχεία της φύσης. Ήρωες είναι οι συνοριοφύλακες, οι άνθρωποι της Frontex που καθημερινά υμνούν την ιδέα της ευρωπαϊκής συμπερίληψης, σώζοντας τις ευρωπαϊκές θάλασσες, μητέρες και αθώα παιδιά. Ήρωες είναι οι γιατροί της Ευρώπης που παλεύουν για την ανακούφιση του ανθρώπινου πόνου, δουλεύοντας αγώνιστα, ατελείωτες, εξαντλητικές ώρες όταν οι συνθήκες το απαιτούν. Ήρωες είναι οι Ευρωπαίοι δικαστές που τιμωρούν το έγκλημα χωρίς να υπολογίσουν την τρομοκρατία των ισχυρών. Εκεί που ζεις, μέσα στο δικό σου μικρό κόσμο, μέσα σε αυτή τη γυάλα που ο ατομισμός έχει σαν μονάδα μέτρησης καλά εκεί και τα views, εκεί που ψάχνεις για σύγχρονους ήρωες και μεσίες, πραγματικότητα σου δίνει τη δική της γροθιά, που μοιάζει να σπαϊδίας γυάλα, μέσα στην οποία υπάρχει μόνο κενό. Γιατί οι ήρωες είναι τελικά αυτοί που αγοράζουν βιβλία αντί για παπούτσια σινέ. Αυτοί που ακόμα βλέπουν όνειρα και το φεγγάρι τις νύχτες. Και αυτοί που τολμούν να βγουν στον δρόμο όταν ακούσουν μια φωνή που ζητά βοήθεια. Τότε είναι που καταλαβαίνεις ότι δεν χρειάζεσαι άλλους ήρωες, φλίαρους και πολλά υποσχόμενους σωτήρες, παρά μόνο ανθρώπους πραγματικούς. Ανθρώπους που σου ζητούν να τους μοιάσεις, χωρίς να κάνουν να το καταλάβεις. Ευθυνώνοντας λοιπόν την Ευρώπη του παρελθόντος με την Ευρώπη του 21ου αιώνα, δηλώνουμε ότι οι ήρωες θα είναι